Το σημερινό βίντεο είναι τόσο χαλαρό από άψη θεματολογίας, αλλά και τόσο σοβαρό παράλληλα. Τι εννοώ? Δεν μιλάει καθόλου για τη θεματολογία του καναλιού. Δεν θα μιλήσουμε για στόχους, δεν θα μιλήσουμε πού θέλω να φτάσω, πού πρέπει να φτάσω, τι είμαι, πώς θα το κάνω. Ξεχάστε τα. Σβού. Θα πάρουμε λίγο τη θεωρία, θα ξεκινήσουμε λίγο από το γιατί το κάνω, γιατί το έκανα. Το έχω πει και σε άλλες φορές. Πρέπει να το ξαναπώ. Αν υπάρχει κάποιος που δεν ξέρει, ας δει τα προηγούμενα, αλλά θα το πω άλλη μια φορά για όσους δεν θέλουν να τα δουν και βαριούνται και λένε πού να τα δω, αλλά βλέπω όλα τα βίντεο για να δω γιατί το κάνει. Πολύ απλός λόγος. Είπαμε γιατί θέλω να βοηθάω. Και εδώ λοιπόν στο θέλω να βοηθάω θα μιλήσω. Είναι ένα προσωπικό στα αλήθεια βίντεο. Είπαμε ότι ο λόγος μου είναι αυτός, θέλω να βοηθάω. Θα το πω για άλλη μια φορά, δεν βιοπορίζομαι. Κάντε like, κάντε subscribe κυρίως, like είπαμε αν σας αρέσει. Δεν βιοπορίζομαι από αυτό, αλλά μου αρέσει να βοηθάω τον κόσμο. Και το κυριότερο επίσης είναι και ψυχοθεραπεία. Γιατί τα λέω, κάνω ράνω, τα βγάζω και από μέσα μου και όλα καλά. Τα ακούνε και κάποιοι που μπορεί να έχουν ίδιους προβληματισμούς με εμένα και όλα καλά, περνάμε όλοι ωραία. Και κάποιους μπορεί να τους εκφράζουν, κάποιους όχι. Έχει τόσα κανάλια του YouTube, μπορείτε να επιλέξετε που θέλετε να πάτε. Θέλω να βοηθάω τον κόσμο. Άρα τι έχω κάνει? Έχω κάνει βίντεο που έχω πει, έχω μιλήσει για δουλειά, για καριέρα, για fitness, για χρήματα, για είπαμε εργασιακά λεφτά, όλα αυτά, σχέσεις, πράγματα, σχέσεις όχι τόσο. Έχω αναφέρει λίγο κάποια πράγματα για σχέσεις, τα έχω πει σε βίντεο, σε διάφορα βίντεο άλλα. Όπως θέλω να βοηθάω, θέλω να πω και τους προβληματισμούς μου. Βλέπω γύρω, γιατί το κάνω αυτό, γιατί το κάνεις αυτό? Καταρχάς, τα πράγματα τα οποία κάνω, τα οποία μπορεί να φαίνονται extreme σε πολλούς, τι έχω πει στα προηγούμενα βίντεο. Είμαι καταρχάς πολύ extreme, ok? Δείτε εδώ, αυτό είναι το καφεδάκι μου. Αυτό είναι το καφεδάκι μου. Αυτό το καφεδάκι κοστίζει 40 λεπτά, εκτός από το ποτήρι. Λοιπόν, γιατί το έκανα αυτό? Ήταν μια τρομερή μέρα. 2 ευρώ καφές. Πώς κάνεις τώρα για 2 ευρώ? Δεν είναι το 2 ευρώ, το έδινα χαλάλι. Γιατί τα λέω αυτά? Έχω πει σε πολλά τέτοια, κόψτε τον καφέ, κόψτε αυτό. Πολλοί με βλέπουν, μου έχουν πει και άλλοι και σε γνωστό επίπεδο που ξέρουν και σε προσωπικό επίπεδο. Μου λέει καλά ρε, τι κάνεις, ας πούμε, κόψτε τον καφέ, ας πούμε, γιατί αυτό. Έχω κάποιο vision, βλέπω λίγο μπροστά. Δεν είναι το θέμα, όπως και σε όλα τα πράγματα. Θεωρώ και κάνω κάποιες θυσίες. Και κάποιοι μου λένε, μα γιατί τις κάνεις? Και όταν θα φτάσεις σε αυτό. Αυτή τη στιγμή δεν απολαμβάνω τον καφέ τον έξω όπως τον απολάμβανα παλιά. Έχω πάρει τον καφέ από το σπίτι. Τον καφέ από το σπίτι, αυτόν που τον έκανα, δεν τον έκανα ούτε καν. Είναι δική μου πατέντα. Τον έφτιαξα, ψυγείο, τον βγάζω, πίνω. Ούτε παγάκι ούτε τίποτα. Θα μου πεις τσιγκουνεύεις το παγάκι? Όχι, δεν τσιγκουνεύτηκα, κανένα παγάκι. Θα μπορούσα να βάλω, αλλά ούτε θα τον χτυπήσω ούτε τίποτα. Τον κάνω όπως τον κάνουν. Κάποιος είχε πάει στην Ιταλία και μου είχε πει ότι όταν μιλάνε για φρέντο, δεν κάνουν αυτό που κάνουν στην υπερπαραγωγή. Ο φρέντο φτιάχνουν το εσπρεσάκι, μπαίνει στο ψυγείο, τον παίρνει από το ψυγείο, τον πίνει. Αυτό λέγεται φρέντο. Ασχέτως που εμείς εδώ το έχουμε κάνει υπερπαραγωγή. Έτσι μου πάνε, δεν ξέρω να το πω. Κάνουν όμως και ένα άλλο πολύ ωραίο γλυκό που θα το πω εδώ. Το οποίο είναι. Μου διαφεύγει το όνομα. Γράψτε το στα σχόλια, θα το γράψω εγώ. Το οποίο τι κάνουνε? Εξαιρετικό και το έχω φάει αυτό, ενώ το φρέντο δεν τον βρήκα που μου είπε ο φίλος. Βάζουν μια μπάλα παγωτό και ρίχνουν ένα εσπρέσο από πάνω. Όποιος το δοκιμάσει, ας μου γράψει στα σχόλια αν του άρεσε ή όχι. Αν σας αρέσει ο καφές, είναι ό,τι καλύτερο μπορείτε να φάτε. Όσο καλύτερος είναι ο καφές και το παγωτό, προφανώς θα είναι καλύτερο και το αποτέλεσμα, αλλά και με πολύ απλά τέτοια γίνεται. Τα αφήνω στην άκρη. Γιατί έκοψα τον καφέ, γιατί έκοψες τον καφέ, τον απ' έξω, γιατί έκοψες τα χαηλίκια, γιατί έκοψες τα έξοδα, γιατί έκοψες αυτό? Πρώτον, γιατί έχω 3 παιδιά. Τι με προβληματίζει? Το αύριο, το μέλλον τους, το τι θα κάνουν. Αν αυτά τα παιδιά αύριο μεθαύριο θέλουν να σπουδάσουν, από πού θα βγουν αυτά τα λεφτά? Πρώτο. Πρωτού σπουδάσουν τα φροντιστήριά τους και όλα αυτά για να φτάσουν να κάνουν κάτι. Μεγάλα ζόρια. Ας πούμε ότι τα κάλυψαν. τις σπουδές
Πρώτον. Αν δεν θέλουν να σπουδάσουν ή θέλουν να κάνουν μια μικρή επιχείρηση, μια μικρή επιχείρηση, όχι υπερπαραγωγή, μικρή, και χρειάζονται κάποια λεφτάκια, από πού θα βγουν αυτά? Τα προστοζήν τους, τα χατζηλίκια όσο δεν δουλεύουν που θα θέλουν να βγουν, από πού θα βγουν αυτά? Άρα έχει έξοδα μπροστά. Γι' αυτό έχω κόψει τον καφέ μου. Όχι γιατί επειδή είμαι καρμύρης όπως λένε πολλοί, έτσι. Και για άλλους λένε, 1.002 θα τα πάρεις μαζί σου, θα τα κάνεις. Δεν θα τα πάρω μαζί μου. Θα τα αφήσω στην επόμενη γενιά. Τα στερούμε εγώ για να τα αφήσω σε αυτόν, σε αυτά που αγαπάω περισσότερο, που είναι τα παιδιά μου. Δεν τα τρώω και δεν φοράω Rolex, ένα Samsung φοράω. Πρώτον, γιατί το Rolex δεν είναι smartwatch. Δεύτερον, γιατί τα 5.000 που έχει το Rolex προτιμώ να τα δώσω στα παιδιά μου. Αν τα είχα όσα έχω, δεν μπαίνουμε πόσα έχω, δεν αναφέρω, δεν έχω πει. Το Leon. Το πούλαγα και έπαιρνα ένα άλλο. Τι θα γίνει? Τι θα κάνω αύριο εγώ? Τι θα κάνουν αύριο τα παιδιά μου? Τι θα κάνει ο καθένας? Γι' αυτό μαζεύω. Γι' αυτό μαζεύω σαν τη σφίγγα. Γι' αυτό μαζεύω σαν την αυτή. Γι' αυτό έχω γίνει χελώνα, τα βάζω όλα σε ένα καβούκι. Γι' αυτό έχω γίνει έτσι. Γιατί? Για τα παιδιά μου. Για ποιον άλλο? Και για το αύριο. Γιατί είναι αβέβαιο. Γιατί το καφεδάκι τώρα που έχει 2 ευρώ και μου λένε έλα ρε καρμύρια, ας πούμε. Κάποιοι με έχουν πει και έτσι. Και ας μην το έχουν πει και με αυτή τη λέξη, αλλά το εννοούνε. Για τα 2 ευρώ κάνεις έτσι. Τι κάθεσαι και κάνεις? Όταν ο καφές θα φτάσει 5 ευρώ, ή αν θες 5 ευρώ σε καθιστό για να τον πιεις, πήγαινε κάτσε και δώσε 5 ευρώ. Μπράβο, συγχαρητήρια. Και τι έγινε? Πέρασε 1 ώρα. Πέρασε 2 ώρες, σου λέω. Άντε γεια. Γιατί εγώ δεν πάω βρω στις 2 ώρες αυτές. Ναι, αλλά μου λένε δεν θα κοινωνικοποιηθείς, δεν κοινωνικοποιείς. Δηλαδή, αν πάω για καφέ να δω ένα φίλο. Γιατί το φίλο δεν μπορώ να τον δω αλλού? Αν είναι φίλος, μπορώ να τον δω και αλλού. Μπορώ να τον δω όπου να είναι. Πρέπει να τον δω στο καφέ, να κάτσω να δώσω 5 ευρώ. Δεν μπορώ να τον δω, δεν μπορώ να περπατήσουμε μαζί. Να κάνει και λίγο αθλησούλα, λίγο γυμναστικούλα, να πάρουμε τα καφεδάκια μας στο χέρι μας και να περπατήσουμε. Δεν μπορούμε να πάμε σε ένα άλσος που είναι τσαμπέ και να πάρουμε πάλι τα καφεδάκια μας? Δεν μπορούμε να κάνουμε αυτό και να υποφεληθώ και εγώ και ο φίλος? Πρέπει να δώσουμε 10 ευρώ τα 2 άτομα για να περάσουμε να τα πούμε 2 ώρες? Δεν μπορώ να το δω και χωρίς καφέ? Μπορώ. Πάμε μια βόλτα με τα αμάξι? Μπορώ. Υπάρχουν λύσεις. Δεν το δέχομαι. Σας είπα γιατί δεν το δέχομαι. Σας είπα γιατί δεν το κάνω. Σας είπα γιατί δεν τα δίνω. Αν έλεγα ότι... Δεν θέλω να το πω. Θα το πω. Ακόμα και τώρα είναι δύσκολο. Αυτό είναι που με τρομάζει. Ακόμα και η καθημερινότητα τώρα είναι δύσκολη. Τι θα γίνει μετά? Ας βάλουμε κάποια νούμερα. Όταν κάποιος τώρα βγάζει, λέω ένα ποσό, τώρα μιλάω ποσά τυχαία, 1.000 ευρώ. Ας πούμε ότι βγάζει 1.000 ευρώ. Και λέει αυτή τη στιγμή είμαι άρχοντας, δεν έχει παιδιά, δεν έχει τίποτα. Χωρίς, αφήνουμε τα παιδιά στην άκρη, δεν λέμε τίποτα. 1.000 ευρώ έχει στην άκρη. Πόσο έχει σπίτι δικό του ή νοικιάζει, ξέρω εγώ, 500 ευρώ. Ας πούμε ότι νοικιάζει 500 ευρώ. Δεν ξέρω τώρα που έχουν πάει τα σπίτια, έχουν ακριβήνει, είπα 500 ευρώ. Νοικιάζει 500 ευρώ και του μένουν άλλα 500. Και λέει πόσο είναι με τα 500 αυτά. Εντάξει, δεν κάνω και χαϊλίκια, αλλά ένα καφέ μπορώ να το πιω. Παίρνω και λίγο απ' έξω, βγαίνω. Τσίμα βγαίνω. Αλλά βγαίνω, κάνει και τη ζώουλα του, πίνει και τον καφέ του. Ένα Σαββατάκι θα πιει και ένα ποτό, θα δώσει και 10 ευρώ να πιει και ένα ποτάκι. Πάει χαϊλίκια, πάει και ένα εστιατοριάκι, θα δώσει και άλλα, ξέρω εγώ, 20, 25, 30 ευρώ τέλος πάντων. Και άμα σιγά με όλα αυτά που είπα μη βγαίνει, αλλά έστω ότι βγαίνει. Netflix, λογαριασμούς, κινητά, τέτοια σιγά μη βγαίνει. Ας πούμε ότι έβγαινε. Δεν σας κάνουν τα 1.000 ευρώ, 1.500 ευρώ, ώστε ότι βγαίνει ακριβώς. Με τον καφέ 2 ευρώ. Όταν ο καφές θα φτάσει 5 ευρώ, τι θα κάνει?
Πότε θα φτάσει 5 ευρώ? Σε 10 χρόνια το πολύ, ο καφές θα έχει 5 ευρώ. Κρατήστε αυτό το βίντεο. Κρατήστε αυτό. Πού τα ξέρεις, ρε, είσαι παρανοϊκός? Όχι, δεν είμαι παρανοϊκός. Όχι, δεν είμαι παρανοϊκός. Είναι υπόθεση. Στηρίζεις σε στοιχεία? Όχι, δεν έχω κανένα στοιχείο στα χέρια μου. Έχω στοιχείο στα χέρια μου ότι όλα ακριβένουν. Έχετε ακούσει τίποτα να έχει φτηνίνει? Φτηνένει κάτι? Υπάρχει κάτι που έχει φτηνίνει και δεν το κατάλαβα? Πληρώσαμε σε κάτι. Εμείς περάσαμε αυτό που λέμε εποχές Πασόκ. Πώς λέμε? Πασόκ, το λαϊκό, το ορθόδοξο. Δεν λέγαμε το παλιό? Εποχές Πασόκ. Τι σημαίνει Πασόκ? Μπουζούκια, λουλούδια, γιατί τα περάσαμε εμείς. Εγώ τα πέρασα αυτά. Τα πέρασα. Φεύγαν τα λεφτά έτσι. Θα ξανάρθουν οι εποχές μπουζούκια? Το έχω πει και σε άλλο βίντεο. Μπουζούκια τώρα δεν είναι αυτός που βγάζει 1500 ευρώ. Παλιά με 1500 ευρώ τα έκανες. Παλιά με άλλα λεφτά τα έκανες. Τέλος πάντων. Δεν είναι ο 1500. Μπουζούκια είναι ο 3000 ευρώ. Τώρα. Σε 10 χρόνια μπουζούκια θα είναι ο 5000 ευρώ. Όταν ο καφές θα πάει 5 ευρώ, γιατί θα πάει 5 ευρώ, θα πάει 5 ευρώ, όπως έχει φτάσει σχεδόν 3, δεν είναι 2, είναι σχεδόν 3. Είναι σχεδόν 3. Το 5 είναι πολύ κοντά. Το 5 είναι πολύ κοντά. Στα 5 τι θα κάνεις? Στα 5 σημαίνει ότι και όλα τα υπόλοιπα έχουν πάρει 40 με 50% πάνω. Τότε θα φτάνουν τα 1500. Παίρνεις 1500 και τη βγάζεις τσίμα-τσίμα. Τότε δεν θα σου βγαίνει. Άρα ή θα κόψεις μετά, ή θα είσαι μάγκας και θα κόψεις από τώρα και θα έχεις για μετά. Για να βγεις μετά. Γι' αυτό κόβω τώρα. Γιατί θα έρθουν δύσκολες μέρες. Όχι μόνο για τα παιδιά μου. Θα έρθουν δύσκολες μέρες και για μένα. Συν τα παιδιά που έχω. Εγώ είπα το σενάριο που είναι κάποιος που δεν έχει παιδιά. Θα έρθουν δύσκολες μέρες και για αυτό που είναι μόνος του. Όχι για αυτό που έχει παιδιά. Προφανώς. Έτσι πάει. Έτσι πάει. Άρα λοιπόν, και εδώ είναι το μεγάλο ατού. Εμένα αυτό όλο με τρομάζει. Γι' αυτό έχω ξεκινήσει και τα μαζεύω σαν σφίγγα. Εμένα αυτό όλο με τρομάζει. Η αβεβαιότητα αυτή και το πού πάμε και το πώς θα είμαστε και αν θα φτάνουν και αν θα βγαίνουν με τρομάζει. Ξεκάθαρα με τρομάζει. Πολύ. Πώς θα είμαι αύριο, πώς θα είμαι σε 10 χρόνια, πώς θα είμαι σε 20. Θα φτάνουν, θα βγαίνουν ή θα τρώμε κονσέρβα. Κονσέρβα. Με τρομάζει. Καφέ θα έχουμε ακόμα και για την κάψουλα. Ή θα έχει φτάσει η κάψουλα 2 ευρώ. Τα 40 λεπτά θα έχουν. Και ο καφές θα έχει φτάσει 10 ευρώ σε 20 χρόνια. Και η κάψουλα θα έχει 2 ευρώ. Και αν έχει κάψουλα 2 ευρώ, τι κάνουμε? Θα βγαίνουμε ή θα κόψουμε τον καφέ? Ή θα πίνουμε ένα καφέ τη μέρα? Από εκεί που κάνουμε χαϊλίκια και πίνουμε όσο να είναι και βάλουμε τις κάψουλες έτσι. Τι θα κάνει ο 1500 ευρώ τότε? Τι θα κάνει ο 2000 ευρώ τότε? Που έκανε τα χαϊλίκια τώρα. Με φοβίζουν. Γι' αυτό έχω κάνει αυτό το κανάλι. Γιατί τι? Γιατί θες να φοβήσεις κι άλλους? Τι είσαι τέτοιος? Όχι ρε παιδιά, δεν θέλω να φοβήσω κανέναν. Θέλω να κάνω τον κόσμο να σκεφτεί. Εγώ φοβάμαι, αλλά εγώ αυτή είναι η δική μου τέτοια. Να σκεφτεί έστω λίγο μπροστά. Να σκεφτεί μελλοντικά. Να σκεφτεί τι γίνεται. Όταν λέμε βάζω στην άκρη χρήματα για μια ανάγκη, δεν είναι μόνο η ανάγκη της υγείας και αυτά, που μακάρι να μην έρθει για κανέναν. Βάζω χρήματα στην άκρη γιατί η ζωή μαθηματικά θα ακριβίνει. Και αν δεν ακριβίνουν τα έσοδά μου, δεν καταλαβαίνω. Θα αυξηθεί το κόστος ζωής και δεν θα αυξηθούν τα έσοδά μου. Και τι σημαίνει? Θα περνάμε τα ίδια. Κάποια στιγμή θα αναγκαστώ να κόψω. Εγώ έκοψα τώρα. Θα υπάρξει κόσμο σαν και εμένα που θα το κάνει σε 10 χρόνια ή σε 20 χρόνια. Κάπου κάποιοι θα χρειαστεί να κόψουν. Και κάποιοι έχουν κόψει και πολύ πιο πριν. Κάποιοι μπορεί να παίρνουν 500 ευρώ, έχουν κόψει πολύ πιο πριν. Για τα 500 ευρώ δεν φτάνουν τώρα. Γιατί θα φτάνουν μετά. Τι κάνει λοιπόν? Αυτό το βίντεο είναι γενικό, είναι γενικής τέτοιας. Η ψαλίδα ανεβαίνει. Οι πλούσιοι γίνονται πιο πλούσιοι
Οι μεσαίοι γίνονται πιο μεσαίοι προς φτωχοί, οι φτωχοί γίνονται φτωχότεροι. Η ψαλίδα μόνο ανεβαίνει. Exactly. Η ψαλίδα ανεβαίνει. Millionaires, billionaires και πάνω, πλεμπέι. Αυτό είναι. Πόσο πιο πλέμπα θα είσαι, ανάλογα την εποχή. Τώρα είσαι μεσαίος, αύριο θα είσαι πλέμπα. Τώρα είσαι πλέμπα, αύριο θα είσαι μάλλον στο δρόμο. Λυπάμαι που το λέω. Λυπάμαι που το λέω. Είναι στενάχωρο. Αλλά έτσι είναι. Αλλά έτσι είναι. Εσύ που μας τα λες αυτά που είσαι. Σας είπα πριν που είμαι. Σε Ατλεόν. Πού να είμαι. Πού να είμαι. Το καμισάκι πολλά χρόνια πριν. Πολλά χρόνια πριν. Ρολογάκι σας το έδειξα. Δεν είναι Rolex. Πού να είμαι. Πού να είμαι. Σας είπα που είμαι και σας είπα και το λόγο για τον οποίο τα κάνω. Εκτός λοιπόν από το φόβο που είχα αυτόν. Γιατί φοβάσαι όμως εσύ μεγάλε. Φοβάσαι μόνο την ακρίβεια, φοβάσαι μόνο το inflation που λένε οι ξένοι. Την αναπροσαρμογή των τιμών και τον πληθωρισμό και όλα αυτά. Όλα αυτά είναι μόνα που φοβάσαι. Τα μόνα που φοβάσαι. Όχι ρε παιδιά, δεν είναι τα μόνα που φοβάμαι αυτά. Δεν είναι τα μόνα που φοβάμαι αυτά. Φοβάμαι το AI. AI. Τεχνητή νοημοσύνη. Όποιος δεν πάρει εκείνο το τρένο, δεν λένε obsolete. Εσύ θα γίνεις obsolete, πιστεύεις? Δεν ξέρω. Αλλά δεν ξέρω πώς είναι το μέλλον. Πώς θα είναι το μέλλον. Και αυτό με φοβίζει. Φοβάμαι τα robotics. Θα μπορούν να κάνουν πολλά πράγματα. Φοβάμαι το AI μαζί με τα robotics. Όπα. Να τα σκεφτούμε λίγο αυτά. Να τα βάλουμε λίγο σε μια αυτή. Υπάρχει μια θεώρηση που λέει, υπάρχουν κάποιοι που λένε θα φέρουμε AI και robotics και ο άνθρωπος θα κάθεται και θα αμείβεται. Τις δουλειές θα τις κάνουν τα ρομπότ. Και γιατί να αμείβεται ο άνθρωπος από εγώ πρώτον? Υπάρχει μια έννοια που λέγεται UBI, Universal Basic Income. Ενιαίος παγκόσμιος, βασικός μισθός, κάτι τέτοιο. Δηλαδή τι σημαίνει? Λένε, υπάρχει μια θεωρία τέλος πάντων, ότι από το GDP του κράτους και όλα αυτά, ότι ή παγκοσμίως, δεν ξέρω, το GDP όλων των κρατών, κάτι τέτοιο, θα βγαίνει ένας σαν βασικός μισθός, ας πούμε, ένας μισθός, ο οποίος θα δίνουν. Άρα ο άνθρωπος, δηλαδή θα τα κάνουμε όλα robotics, ο άνθρωπος δεν θα κάνει. Αυτό είναι το σενάριο, το καλό που λένε για να δείξουμε ότι και καλά, ας πούμε. Ο άνθρωπος θα κάθεται, θα κάνει ό,τι θέλει, θα κάνει το hobby του, θα κάνει αυτό που του αρέσει. Όπως εγώ, YouTube, ας πούμε εδώ. YouTubeάρει αβερτά, YouTube. Θα κάθομαι να μιλάω μόνο, αρρητορεύω εδώ ρητορία. Ancient Rhetorics. Πρέπει να το πω, Modern Rhetorics στο κανάλι μου. Από εδώ και πέρα θα είναι ρητορική μόνο. Θα μιλάω, θα κάθομαι να μιλάω και θα μου έρχεται ο βασικός μυθός και όλα καλά. Και αυτό θα το κάνουν όλοι. Άρα οι μηχανές θα παράγουν, οι μηχανές θα παράγουν το GDP, θα παράγουν το ακαθάριστο, όπως το λέει, το ΑΕΠ, το ακαθάριστο εθνικό προϊόν κτλ. Και ο άνθρωπος θα κάθεται, δεν θα δουλεύει, δεν θα χρειάζεται, θα το κάνουν οι μηχανές, θα το κάνει το AI. Έχω πολλές ερωτήσεις πάνω σε αυτό. Πρώτον, γιατί να γίνει. Δεύτερον, ποιος θα κερδίσει. Τρίτον, θα μου φτάνει ο βασικός μισθός. Οι μηχανές θα παράγουν αρκετό τέτοιο. Και αν δεν παράγουν, αν δεν μου φτάνει, τι θα μπορώ να κάνω τότε? Πώς θα αλλάξει? Τώρα μπορώ να δουλέψω. Σας είπα στο προηγούμενο βίντεο. Μπορώ να δουλέψω παραπάνω. Μπορώ να μην κοιμάμαι τα βράδια. Μπορώ να πάρω μια θέση ευθύνης. Μπορώ να κάνω 1002. Αλλά τελικά τι θα κάνω? Μισό λεπτό. Και όταν οι μηχανές δεν ξέρω, εμένα όλα αυτά με προβληματίζουν. Όταν οι μηχανές θα τα πάρουν, δεν ξέρω. Γι' αυτό είπα, αβεβαιότητα. Αυτό το πράγμα εμένα προσωπικά μου φέρνει αβεβαιότητα. Δηλαδή, οι μηχανές θα έρθουν και θα καταλάβουν σε εισαγωγικά τα πάντα. Εμείς δεν θα έχουμε κανένα έλεγχο, μάλλον. Δεν το ξέρω πώς θα δουλέψει αυτό το σύστημα. Οι τιμές και όλα τα πράγματα ακριβένουν και όλα τα αυτά ακριβένουν. Και τι άλλο? Και στο βάθος πόλεμος. Τι πόλεμος? Από τότε που βγήκε, που άλλαξε η προεδρία στην Αμερική, έχει γίνει χαμός. Ελπίζω να τα διαβάζετε. Μην τα διαβάζω μόνο εγώ.
Δηλαδή, ίσως πόλεμος. Τρίτος παγκόσμιος. Θεωρίες. Πού να ξέρω. Και αν γίνει, και τι, θα σκοτωθούμε. Μπορεί και να σκοτωθούμε. Μπορεί και όχι. Μπορεί και να μην τρώμε. Μπορεί και να μην έχουμε φάει. Μπορεί και χιλιάδιο. Μπορεί και να μην. Μπορεί και ο παγκόσμιος πόλεμος να έχει άλλη μορφή. Να μην είναι με σκοτωμάρες, να μην είναι με σκοτωμούς. Σκοτωμάρες. Σβήστε. Να μην είναι με σκοτωμούς. Να είναι αλλιώς, άλλης μορφής. Να είναι οικονομικός. Να είναι τέτοιο. Να είναι. Ξέρω εγώ. Να έχει μια άλλη μορφή. Να είναι ηλεκτρονικός. Να είναι ό,τι θες. Να είναι. Whatever. Πόλεμος εμπορίου ίσως. Υπάρχει αβεβαιότητα. Αυτή η αβεβαιότητα εμένα μου φέρνει φόβο. Και έχεις κόψει τον καφέ σου επειδή φοβάσαι τον πόλεμο, επειδή φοβάσαι το ΑΕΑ, επειδή φοβάσαι το αυτό. Δεν ξέρω πώς θα είναι το αύριο. Και άμα γίνει πόλεμος, ξέρεις ότι θα έχεις τα λεφτά σου. Ούτε αυτό το ξέρω. Τα μαζεύεις. Και αν γίνει πόλεμος, γκρεμίζει την τράπεζα, πάνε όλα. Τα δίνουμε όλα. Σενάρια χιλιαδιό. Σε σενάρια φρίκης δεν μπορείς να. Ναι, αλλά αυτό αναιρεί αυτό που είπες πριν. Σωστά. Αλλά αν δεν φτάσουμε σε τόσο μεγάλα σενάρια φρίκης, αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι τα πράγματα θα δυσκολέψουν ακόμα και παραπάνω. Αυτό το πράγμα σημαίνει προετοιμασία. Προετοιμασία για τις δύσκολες ημέρες. Προετοιμασία για τις δύσκολες ημέρες σημαίνει πολλά πράγματα. Ένα από αυτά είναι τα χρήματα. Δεύτερον, να έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά και να ενημερωνόμαστε. AI. Ναι, AI. Να είμαι από πάνω. Να ξέρω τι κάνει αυτό το πράγμα. Δεν είναι social. Τα social δεν μου αντικατέστησαν τη δουλειά. Το AI όμως μπορεί να μου την αντικαταστήσει. Άρα, μαθαίνω το AI. Πρέπει να πάω πλάι-πλάι με το AI. Γιατί δεν θα μου αντικαταστήσει μάλλον μόνο το AI. Ίσως να μου αντικαταστήσει το AI σε πολλά χρόνια. Στην αρχή όμως, για ένα διάστημα θα μου αντικαταστήσει, από ό,τι λένε, τουλάχιστον, πάλι δεν μπορεί να ξέρεις, θεωρίες είναι όλα, αυτός που ξέρει να χρησιμοποιεί το AI. Ισχύει. Τα πράγματα που έχω κάνει και κάνω με AI είναι φανταστικά. Εκεί που στίβεις το κεφάλι σου για να βρεις τέλεια πράγματα είναι σαν να έχεις ένα βοηθό, σαν να έχεις το δικό σου προσωπικό γραμματέα, personal assistant, secretary, πείτε το πως θέλετε, στον οποίο του λες, πες μου γι' αυτό, σου λέει. Πες μου ιδέες, σου λέει. Γράψε μου αυτό το κείμενο, στο γράφει. Και τι κάνεις, εσύ το κάνεις ένα copy-paste? Όχι, ρε αδερφέ, το διαβάζεις κιόλας. Το διορθώνεις κιόλας. Το ξαναφτιάχνεις. Το συζητάς και μαζί του. Του λες, εγώ νομίζω εδώ η τάδε διόρθωση ή αυτό δεν μ' αρέσει. Κάτω πιο μακρύ, κάτω πιο μεγάλο, κάτω πιο μικρό. Κάνε έτσι, άλλαξε λίγο το ύφος, φτιάξε το λίγο έτσι. Πάρε και σαν μπούσουλα λίγο το δικό μου, πως να βάζαμε αυτό εκεί. Έχω αυτές τις διορθώσεις. Πώς τις βλέπεις? Μπορείς να το κάναμε καλύτερα? Κάνε μια καλύτερη version. Κάνε μου που να καλύπτει αυτό. Κάνε μου που να καλύπτει εκείνο. Και το κάνει. Δεν θέλετε να είναι fully AI? Του δίνεις εσύ ένα σκελετό δικό σου. Το έχω σκεφτεί έτσι. Ωραιοποίησε το μου λίγο. Στο κάνει. Άρα, μάλλον θα με αντικαταστήσει αυτός που ξέρει να χρησιμοποιεί AI. Και όχι το AI. Αμέσως. Αυτό μπορεί να είναι σε επόμενη φάση. Μάλλον γιατί δεν θα με πιάσει εμένα. Μπορεί να είναι κάτι που θα πιάσει τα παιδιά μου. Θέλω με κάθε τρόπο να είμαι δίπλα στα παιδιά μου, ώστε να τα βοηθήσω, ώστε να δω τι μπορώ να κάνω για αυτά και τι challenges θα αντιμετωπίζουν. Και θέλω με αυτά εδώ τα βίντεο να είμαι και δίπλα στον κόσμο, σε εσάς, στους υπολείπους. Και να δώσω τη δική μου νότα και να κάνω ανθρώπους να σκεφτούν και να προετοιμαστούν για κάτι άλλο, για κάποιες άλλες καταστάσεις που θα έρθουν. Γιατί ωραίο το καφεδάκι και ωραία τα πράγματα, αλλά ποιο είναι το μέλλον μας? Μένει να το δούμε. Σας φιλώ.